Το χωριό Γαβριά βρίσκεται στη μέση της πεδιάδος του νομού Άρτας και αποτελεί ένα από τα πιο παραγωγικά δημοτικά διαμερίσματα του Δήμου Αυρακικού. Ανάμεσα στους ποταμούς Λούρο και Άραχθο απλώνεται ένας έφορος κάμπος όπου φιλοξενεί την ιστορική Γαβριά. Η ιστορία του χωριού χάνεται μέσα στους αιώνες, ωστόσο η βαρύτητά της παραμένει ακέραιη. Πριν το έτος 625 π.Χ. το χωριό αποτέλεσε πέρασμα για τους Δρίωπες, οι οποίοι κατευθύνονταν προς την Αμβρακία. Πολύ αργότερα η θέση του σημερινού χωριού φιλοξένησε ομάδες Κορινθίων και Μολοσσών, ενώ πολλές ήταν οι επιδρομές από Αθηναίους, Ακαρνάνες, Αθαμάνες, καθώς και από τον Πύρο, τον βασιλιά της Υπήρου. Το κράτος των Μολοσσών επικράτησε για πολλά χρόνια
και η Γαβρία αποτελούσε μέρος των συνόρων της αρχαίας Μολοσσίας. Σταδιακά η θέση του χωριού άρχισε να δέχεται έντονες κλιματολογικές διαφοροποιήσεις. Έτσι, κατά το έτος 108 π.Χ., το σημερινό χωριό Γαβρία φιλοξενεί έναν βάλτο έκτασης 9.874 περίπου μέτρων. Η μορφή αυτή διατηρήθηκε για πολλά χρόνια. Το έτος 1850 όμως, με την αποξήρανση του βάλτου που κάλυπτε τις εκτάσεις του σημερινού χωριού, η μορφολογία του άλλαξε οριστικά. Για την προέλευση της ονομασίας του χωριού, οι επικρατέστερες απόψεις είναι δύο. Άλλοι την αποδίδουν στο δεσπότη Γαβριήλ που έμεινε κάποτε στο χωριό, ενώ άλλοι στο ατίθασο, απίθαρχο πνεύμα των Ελλήνων που έζησαν στο χωριό κατά την τουρκοκρατία. Η πρώτη ονομασία του χωριού ήταν το Παλαιοχώρι ή Παλαιοχώριον, μία ονομασία η οποία ακολουθούσε πολλά από τα χωριά της Υπήρου για πάρα πολλά χρόνια. Η εκκλησία του χωριού κτίστηκε κατά το έτος 1915. Μέχρι και τη χρονιά εκείνη, οι κάτοικοι του χωριού εκκλησιάζονταν στην εκκλησία της Ανέζας του σημερινού Δήμου Αμβρακικού. Η εκκλησία εορτάζει στις 15 Αυγούστου, όπου και ακολουθεί μεγάλο πανηγύρι με τοπικά ήθη και έθιμα. Σήμερα το χωριό κατοικείται από 400 περίπου μόνιμους κατοίκους, στο σύνολο των οποίων ανήκουν και 27 νεαρής ηλικίας παιδιά.
Ένα χωριό ολοζώντανο με κατοίκους φιλόξενους και πρόθυμους να ξεναγήσουν τον επισκέπτη στην πολύχρονη ιστορία του τόπου, αλλά και στην παράδοση. Χάρη στον εκπολιτιστικό σύλλογο Οδυσσέας, τα ήθη και τα έθιμα παραμένουν ακόμη ζωντανά. Τα ξενόφερτα στοιχεία δεν κάνουν αισθητή την παρουσία τους, ενώ το φιλόξενο και ζωηρό ελληνικό πνεύμα γίνεται παντού αισθητό. Εδώ η ιστορία αναβιώνει μέσα από τον γνωστό Καραγκιόζη, μέσα από τα μνημεία του χωριού και τις μαρτυρίες των μεγαλυτέρων. Και τα παιδιά του χωριού βρίσκονται πάντα εκεί να κρατούν ζωντανή την παράδοση και το μέλλον του χωριού. Χαρακτηριστικά σημεία αποτελούν το νηπιαγωγείο και το δημοτικό σχολείο του χωριού, τα οποία ακόμη και σήμερα κρατούν ανοιχτές προοπτικές για τους νέους. Το χωροταξικό σχέδιο του χωριού είναι πάρα πολύ καλό και επιτρέπει μια ποικιλόμορφη δραστηριότητα. Από την μία τα γραφικά και ζωηρά σπιτάκια, οι πολύχρωμες λουλουδιασμένες αυλές τους, οι πλατείες του χωριού, και από την άλλη οι καταπράσινες και εκμεταλλεύσιμες εκτάσεις γης. Ο κάμπος, το ιδανικό κλίμα, η γεωμορφολογία του εδάφους επιτρέπουν την ανασχόληση των κατοίκων με τη γεωργία και την προσοδοφόρα εκμετάλλευση του εδάφους.